Γεια χαρά! Στο βίντεο αυτό θα δούμε 3 μάσκες της εταιρείας SEAC με anti-fog επεξεργασία. Η διαδικασία ποια είναι? Θέλει λίγο γλυκό νερό, έτσι γράφουν οι οδηγίες. Γλυκό νερό, λίγης, ενεργοποιείται, υποτίθεται αυτή η επεξεργασία που έχει στο εσωτερικό του τζάμου. Είναι έτοιμη. Και αφού λοιπόν βάλαμε σύμφωνα με τον κατασκευαστή γλυκό νερό και την τρίψαμε, πάμε κατευθείαν να τη δοκιμάσουμε στο νερό. Φόρησα λοιπόν. Όντως δεν θόλωσε αυτή καθόλου. Σαν να γλιστράει κάτι, σαν γλίτσα. Και πάμε να δοκιμάσουμε και την τελευταία. Βγάζουμε αυτή. Αυτή. Την κρύψουμε λίγο με το πλάκι. Οι γλάροι έχουν τρελαθεί. Θα σκαλάσουν το πλάνο. Αν και δεν θα φύγετε. Μια χαρά ούτε αυτή χολώνει. Το τεστ ήταν επιτυχημένο. Οι μάσκες δεν θολώνουνε. Είδαμε λοιπόν το τεστ που κάναμε στη θάλασσα στις 3 μάσκες της εταιρείας SEAC με την anti-fog επεξεργασία. Να πούμε μερικά πράγματα για την κάθε μάσκα. Ξεκινήσαμε με τη μάσκα Wild. Θα έλεγα ότι είναι σχεδιασμένη για υποβρύχιο ψάρεμα και ελεύθερη κατάδυση. Είναι μικρού εσωτερικού όγκου. Είναι frameless, δεν έχει σκελετό, είναι ενσωματωμένο. Τα τζάμια είναι ενσωματωμένα κατευθείαν πάνω στη σιλικόνη. Οι πλαϊνές πόρπες έρχονται και αυτές πάνω στη σιλικόνη κατευθείαν. Η επόμενη που δοκιμάσαμε ήταν η Wild και αυτή frameless. Μονοπτική η συγκεκριμένη, έχει δηλαδή ένα τζάμι, το οποίο και αυτό είναι ενσωματωμένο πάνω στη σιλικόνη και το ίδιο και οι πλαϊνές πόρπες, οι οποίες είναι ίδιες οι πλαϊνές πόρπες, η Wild και η Pura έχουν τις ίδιες πλαϊνές πόρπες και αυτή η σιλικόνη έτσι είναι λίγο γυαλιστερή, στη Wild ήταν λίγο matte.
μαλακά σημεία στη μύτη και οι δύο, ώστε να μπορέσουμε εύκολα να πιάσουμε τη μύτη μας για την εξίσωση. Μεσαίου θα τη χαρακτήριζα εσωτερικού όγκου τη συγκεκριμένη, θα την έλεγα έτσι για όλες τις δραστηριότητες, και για ελεύθερη κατάδυση και για αυτόνομη κατάδυση και για snorkeling, μια πολύ ωραία μάσκα. Και τέλος είναι η Wild, η οποία και αυτή είναι διοπτική, αυτή η σιλικόνη είναι γυαλιστερή και αυτή είναι μια πιο παραδοσιακή, θα την έλεγα, μάσκα, έχει δηλαδή κανονικά τον σκελετό της, το αυτόματο σύστημα ρύθμισης είναι ενσωματωμένο πάνω στο σκελετό και αυτή θα την έλεγα μεσαίου εσωτερικού όγκου. Ακριβώς και αυτή είναι μια μάσκα για κάθε είδους δραστηριότητα, από ελεύθερη κατάδυση και ψαροντούφεκο μέχρι αυτόνομη περιήγηση με τον αναπνευστήρα. Και οι τρεις μάσκες έρχονται, όπως βλέπετε, σε χάρτινη συσκευασία, μέσα στην οποία βρίσκουμε και ένα εγχειρίδιο, το οποίο πρέπει να πω ότι έχει και ελληνικά. Είναι από τα λίγα εγχειρίδια που έχω δει σε είδη κατάδυσης με ελληνικά, και το οποίο εγχειρίδιο μας λέει ότι αυτή η εσωτερική επεξεργασία που έχει η μάσκα ώστε να μην θολώνει δεν τη χαρακτηρίζει ως μόνιμη, λέει ότι κάποια στιγμή είναι πιθανό να φύγει με τον καιρό. Στο εγχειρίδιο λοιπόν διαβάζουμε για το φαινόμενο του θολώματος της μάσκας, το οποίο δημιουργείται λόγω της διαφοράς θερμοκρασίας που έχει το τζάμι που έρχεται σε επαφή με το νερό και η υγρασία του αέρα που είναι εσωτερικά της μάσκας. Όταν λοιπόν αυτός ο αέρας έρθει σε επαφή με την κρύα επιφάνεια του τζαμιού, μετατρέπεται σε μικρά σταγονίδια τα οποία θολώνουν τη μάσκα. Η αντιθαμβωτική προστασία που έχει η συγκεκριμένη μάσκα αποτρέπει το φαινόμενο αυτό και για να την ενεργοποιήσουμε, αυτό που ζητάει ο κατασκευαστής είναι να τρίψουμε τη μάσκα με γλυκό νερό πριν την χρησιμοποιήσουμε, να την καθαρίσουμε πάλι με νερό και να την φορέσουμε. Και οι τρεις μάσκες συμπεριφερθήκαν πάρα πολύ ωραία. Τους έβαλα λίγο γλυκό νερό, ειδικά στην πρώτη, γιατί μετά τις μάσκες τις άλλες δύο τις έριξα μέσα στο νερό και τις είχα εκεί να με περιμένουν όση ώρα δοκίμαζα την πρώτη. Αν δείτε και εσείς στο βίντεο, στην πρώτη μάσκα, στις άκρες της πρώτης μάσκας, η οποία δεν ήρθε πολλή ώρα σε επαφή με το νερό, ήταν δηλαδή λίγο πιο ζεστή επειδή ήταν έξω. Στις άκρες γύρω-γύρω έκανε μια μικρή υγροποίηση, το φαινόμενο που περιγράψαμε. Ενώ στις άλλες δύο μάσκες που όση ώρα δοκίμαζα την πρώτη τις είχα μέσα στο νερό, ήρθαν δηλαδή σε καλύτερη θερμοκρασία συνολικά, και το δικό μου το σώμα είχε έρθει μετά τη βουτιά, ήταν περισσότερη ώρα μέσα στο νερό. Τις άλλες δύο μάσκες θα τις είδατε στο βίντεο, ήταν πεντακάθαρες, δεν είχαν καμία υγροποίηση ούτε στα πλάγια. Οπότε αυτό που έχω να πω είναι ότι λειτουργεί αυτή η επεξεργασία, η αντιθαμβωτική της SEAC, και όπως είδατε τις έβγαλα κατευθείαν από το κουτί, δεν έκανα τίποτα άλλο, δηλαδή μόνο το νερό που τους έβαλα και τις έτριψα λίγο πριν τις φορέσω. Το να έχουμε αυτή την επεξεργασία, την αντιθαμβωτική, είναι ιδανικό και μας δίνει τη σιγουριά ότι με το που θα βουτήξουμε στο νερό δεν θα αντιμετωπίσουμε το πρόβλημα του θολώματος. Και το οποίο, όπως καταλαβαίνετε, είναι ικανό να μας καταστρέψει όλη τη βουτιά, ειδικά με μια καινούρια μάσκα που έχουμε, έτσι ανυπομονούμε να δοκιμάσουμε την καινούρια μάσκα. Το να θολώσει είναι πραγματικά απογοητευτικό. Να πούμε για τις τιμές. Στο τιμοκατάλογο του 2026 η Wild είναι στα 66 και 50, η Pura είναι στα 69 και 90, είναι πιο ακριβή, ενώ η Clear είναι στα 52 και 90, είναι η πιο οικονομική. Πολύ ωραίες μάσκες λοιπόν. Και εκτός από την παρουσίαση, ο αντιπρόσωπος της εταιρείας SEAC, ο Σπύρος Παπα-Νικολάου, και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ γι' αυτό, μας προσφέρει αυτές τις μάσκες να τις κληρώσουμε σε εσάς και τρεις τυχεροί να κερδίσουν τις anti-fog αυτές μάσκες, τις οποίες τις έχω χρησιμοποιήσει βέβαια μία φορά, αλλά όπως είδατε και εσείς πολύ λίγο. Για να λάβετε μέρος στην κλήρωση θα πρέπει να είστε συνδρομητές στο κανάλι και θα πρέπει να αφήσετε και σε αυτό το βίντεο ένα σχόλιο, βάζοντας στη σειρά ποια από αυτές τις μάσκες σας αρέσει περισσότερο. Οπότε ο πρώτος που θα κληρωθεί θα κερδίσει την μάσκα που προτιμάει νούμερο 1, ο δεύτερος που θα κληρωθεί θα κερδίσει και αυτός ανάλογα με την προτίμησή και τις μάσκες που έχουν μείνει, και ο τρίτος θα κερδίσει τη μάσκα την τελευταία που θα έχει μείνει, οι οποίες, ξαναλέω, και οι τρεις μάσκες είναι πολύ ωραίες. Και να πούμε ότι η κλήρωση, η οποία θα γίνει μετά τις 22 Ιουνίου, ώστε να έχουν μαζευτεί αρκετά σχόλια στο βίντεο και να δούμε ποιοι θα είναι οι τρεις τυχεροί. Να ευχαριστήσουμε πάλι τη SEAC
και τον αντιπρόσωπο στην Ελλάδα Σπύρο Παπα-Νικολάου για την προσφορά. Καλή επιτυχία σε όλους, ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο, να είστε καλά.